Bam! Θέλω να αφήσω legacy. Οι μπάτσοι για μας είναι enemies. MDMA και Hennessy. 8 το πρωί έχω energy. Οι φίλοι μου ενοχή. Γραμμάρια πάνω τους και το ζήτα. Για να μην μυρίσει βάλ το double Z. Δεν καταλαβαίνεις, δεν σε κόβει deep. Τα ματιά στο δρόμο, μα ο δρόμος strong. Μπάλες πέρα δόθε, δεν είναι ping pong. Μες στο κρύο βάτσο, μένει μες στο πρώτο. Γιατί να το κάνω αν δεν βάλω τόκο. Είμαι μες στη γύρα, είμαι μες στο κόλπο. Ότι με πιάνει και θέλω να πίνω κόκο. Αφού δεν με ξέρεις για εμένα μόκο. Έχεις και απάνω του πήρε τους πόπο. Είμαι OG Hood με το OG Kush. Αφού δεν με άκουγες μαλάκα λούστα. Ο δικός μου θέλει να βγάλουμε γούστα. Ένα JSXR και μια χάγια μπούς. Έχω πόσα πράγματα μες στο κεφάλι. Δεν θα ασχοληθώ με κάθε πάτσα βουράς. Πάμε τους παπάδες, τυλιγούμε πουρά. Πόσα έχω φανταστεί μες στη μαστούρα. Λόγια βαριά σαν να σηκώνες μπαρά. Σκάνε οι μπάτσες, πάει βάρε μαρά. Μπήκαν οι δαίμονες μες στα κεφάλια. Να με κενός, όχι δεν έχει πλάκα. Θέλω τη σοκολάτα πλακάκια. Ένα όχι μα μπέκου στε φράγκα. Στο κάφλι μου πάντα σκάω κάρτα. Ας με δέσει αφού είναι τόσο μάγκα. Πουστί μες στους δρόμους έχουμε δει πόσα. Το παίζουν τόνι, το παίζουν σώσα. Πάρε τηλέφωνο και πες μου πόσα. Έχω κάτι φίλους που είναι μέσα στα κόλπα. Από μικρή μέσα στη γειτονιά. Για άλλους αλάνια και για άλλους βαπόρια. Ψευτική αγάπη νιώσα από τα τρόγια. Έχω φάει σκάτω μα είμαι εδώ ακόμα. Όλα τα συναισθήματα μπήκαν σε κόμμα. Non-stop, μάλ και χιόνια. From the block αράγμα με τα σποριά. Μαλάχι δεν το λύνω με τα λόγια. Ρουφιάνοι βλέπουνε, περνούν τους τσόσμπα. Στραβό κοιτάνε, κλείνουνε τα στόρια. Σκάνε βία στα καπάκια. Όποιοι λένε τα παράνομα να βγάλουμε όλα. Στη γειτονιά δεν με θέλανε, γείτονες στραβό κοιτάνε από τότε. Όλοι γνωρίζανε το που βρισκόμουν και μου ψουσίμουνα τώρα και πότε. Μέσα στο δρόμο μου υπάρχουν εμπόδια, ασφάλεια, διαζητάδες και όποια. Απ' τα 15 μου είδα και έκανα ό,τι δεν θα πρέπει να κάνω τότε. Απ' τα 16 μου είδα ναρκωτικά, άλλους να πίνουν, άλλους να πουλάνε. Όμως για το μέλλον δεν πάω να ελπίζω. Ποτέ δεν ξέρεις, θα δούμε στο φινάλε. Στη μάνα μου λέγανε ότι γυρνούσα με άτομα που φωνώνται όπως να είναι. Κόκκινα τα μάτια του πάει σε μέρη που κάνουνε πράγματα που είναι ό,τι να είναι. Στα 17 μου δεν ένιωθα μία. Ξύπνα μου λέγαν δεν είναι ταινία. Αν ξέραν τι είχα μέσα στο κεφάλι μου, δεν θα το λέγανε με την καμία. Ότι έμαθα το μάθα μόνο από το δρόμο, δεν με βοήθησαν κάπου τα βιβλία. Εγώ τι θα γίνω και πώς θα τη βγάλω, ας το γάμισε το μεγάλη ιστορία. Στα 18 μου τη βρήκα τη λύση, μα δεν αξίζει αυτό να το κάνεις. Κοίτα τα ρούχα μου είναι καινούρια, όμως μέσα μου δεν νιώθω πως είμαι εντάξει. Έτσι όπως ζούμε και με αυτά που κάνουμε έχουνε θέματα, ξέρεις οι μπάτσι. Όσο γυρνάω το βράδυ στο δρόμο, μέσα στο σπίτι σου κάθεσαι πάλι.